πρέπει να πει στη γλώσσα της ειλικρίνειας. Να λυθεί το πρόβλημα. Θα συνεχίσω να συμπεριφέρομαι σαν αυτόν που πέφτει από τον 40ο όροφο και μέχρι τον 20ο λέει μέχρι στιγμής καλά πάμε. Λοιπόν, υπάρχει ένα σκοτεινό μέλλον. Αυτό το οποίο γνωρίσατε μέχρι στιγμής δεν είναι τίποτα σε αυτά που θα γνωρίσει η περιοχή από εδώ και πέρα. Ανατρέπονται οι υδρολογικοί κύκλοι. Υπάρχει νερό στην Καλκιδική. Να το ξέρω δηλαδή. Λοιπόν, όταν το αφήνεις και φεύγει στη θάλασσα και μάλιστα ρυπασμένο, όταν στοιχεία της φύσης, βαρέα μέταλλα, άλλα επικίνδυνα είναι εγκλωβισμένα μέσα στο μετάλλευμα και στα βγάζει στην επιφάνεια και σήμερα το αρσενικό είναι, ή άλλα βαρέα μέταλλα είναι παρόν σε διάφορες διαδικασίες, είναι στα φυτά, είναι στα ζώα. Πείτε μου ποια επιδημιολογική έρευνα έγινε, να σας πω ότι εντάξει, έχετε δίκιο, είμαι προβολικός. Ποια και πότε. Έγινε παρουσία των στοιχείων αυτών στο αίμα των κατοίκων. Άρα λοιπόν, εμάς μας ενδιαφέρει να καταδείξουμε τα προβλήματα. Και πέρα από τα προβλήματα της ενεργείας που τα σεβόμαστε απόλυτα και τις συνθήκες των εργαζομένων που βεβαίως έχουν βελτιωθεί, γιατί παλιότερα πεθαίνανε μες στις στοές, όπως ξέρουμε και 25 και 30 χρονών, μπορεί να έχει βελτιωθεί. Αλλά τι είδους ποιότητα ζωής έχουμε. Εμείς λοιπόν θέλουμε αυτά να τα εξασφαλίσουμε.